Φέτος το καλοκαίρι ζήσαμε κάτι παραπάνω από ένα μπασκετικό roadshow. Γεμίσαμε τις γειτονιές με παιδικά γέλια και τους δώσαμε ξανά ζωή. Μαζί με το The Hellenic Initiative και τη Eurohoops δείξαμε στα παιδιά τον δρόμο να ονειρευτούν, να παίξουν, να τολμήσουν. Χτίσαμε σχέσεις, δημιουργήσαμε χαμόγελα και νιώσαμε από κοντά τι σημαίνει να εμπνέεις μέσα από την πράξη. Αυτό ήταν το Giant Heart Roadshow, μια διαδρομή γεμάτη ενέργεια, ουσιαστική επαφή και αληθινές στιγμές. Μέσα από το Giant Heart φέρνουμε τα παιδιά κοντά στον αθλητισμό και δημιουργούμε χώρο έκφρασης για μικρούς και μεγάλους.